Ετοιμάζονται. Και αρχίζει το πανηγύρι. Είμαστε στο πρώτο λεπτό του ημιχρόνου. Το Ελαιόφυτο πέρα στην επίθεση. Και έχουμε ένα φάουλ υπέρ του Ελαιόφυτου. Να χτύπησε αυτό το φάουλ. Διώχνει ο αμυντικός του Άρη. Και φάουλ υπέρ του Άρη. Μια καλή φάση για τον Άρη. Και κόρνερ για τον Άρη. Η φύλαθλη είναι πάντα εδώ. Εμείς πάμε να δούμε αυτή την εκτέλεση του κόρνερ. Πήγε πολύ καλά ο Άρης προηγουμένως. Το 10ο λεπτό είμαστε. Out κατευθείαν. Είμαστε στο πρώτο τέταρτο του ημιχρόνου. Ένα φάουλ για τον Άρη ακόμη. Αποκρούει ο τερματοφυλάκας του Ελαιοφύτου. Εξής το στρέφει. Μόνο στο πέτυχο του Άρη. Κάνει και ευκαιρία. 16ο λεπτό του ημιχρόνου. Φάουλ για το Ελαιόφυτο. 18ο λεπτό, φάουλ για το Ελαιόφυτο. Είναι το 1-0 υπέρ του Ελαιόφυτου. Στημένη φάση. Στημένη φάση. Δεν πρόσεξε ο Άρης, είναι το 1-0 για το Ελαιόφυτο. Άρχισε το δεύτερο μέτρο. Κυριάκης. Πήγανε Κωστά! Μπράβο ρε, μπράβο! Πάλι, πάλι! Γάμα το ρε! Έτσι μπράβο Κώστα, γάμα το ρε! Μπράβο ρε μαλάκα! Και κόρνερ. Έχουμε κόρνερ. Το κόρνερ του Άρη. Η ποτέ έφυγε ανεκμετάλλευτο. Φάουλ. Στο 8ο λεπτό φάουλ πάλι για τον Άρη το Λυκού. Πρόξιμο εκεί, δεν σφυρίζει τίποτα ο διαιτής. Πρόξιμο εκεί, δεν σφυρίζει τίποτα ο διαιτής. Και λουκάρει. Πιέζει, πλησιάζουμε στο 1ο λεπτό. Πιέζει ο Άρης, κι άλλο κόρνερ για τον Άρη. Καλοκτυπημένο θα έλεγα. Κόρνερ για τον Άρη το Λυκό, πολύ ψηλά. Ακύρωσε γκολ, καθαρό γκολ του Άρη το Λυκό ο διαιτής μετά από κακή υπόδειξη του Λέισμαν. Δυστυχώς αυτή η κήρυξη του γκολ προμηνεί επεισόδιο. Δυστυχώς. Λέισμαν ξέχνα το δεν φεύγεις Καριόλα. Πες τα πάνω, πες τα πάνω. Κύριος το πρόβλημα. Και δεν του πάει κουβέντα. Και το μονόπα. Επανόχτω σε ένα κάμε και το ευκαιρία. Ένα κόρνερ το οποίο θα είναι μια επανάληψη και τίποτα άλλο. Και γκολ να πει τώρα είναι πολύ αργά.
το γκολ, το δεύτερο του Άρη, θα ήταν διαφορετικά τα πράγματα. Και έχουμε όπως ακόμη για τον Άρη με το Φούντα. Επανάληψη. Επανάληψη του φάουλ. Και να βάλει γκολ ο Άρης και λέει. Θα λείψει. Και ο Φούντας. Εδώ είμαστε, δεν πρόκειται να γίνεται σκοτωμός εκεί πέρα. Αυτό το γκολ το κόκκινο πανί γίνεται ο Λάισμαν, ο οποίος δεν πρόκειται να γλιτώσει από κανενός τα χέρια. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτός δημιούργησε το κακό προηγούμενο. Έχουμε αψημαχίες στον πάγκο του Ελεοφύτου. Εδώ είμαστε, θα δείτε ότι με τη σέντρα δεν θα κρατήσει πάνω από ένα λεπτό η φάση, θα λήξει το μάτς 1-1. Λυπάμαι, αλλά προέβλεψα το τι θα γίνει. Προέβλεψα. Χτύπησε ένα παίκτη του Άρη. Ό,τι προέβλεψα. Αυτουργός ηθικός, ο Λάισμεν που ακύρισε τον γκολ του Άρη. Βλέπετε τι γίνεται μέσα. Έχουμε συλλήψεις εδώ πέρα. Την αστυνομία παράει χωρίς λόγο. Έχουμε συλλήψεις χωρίς λόγο. Βλέπετε τον αστυνομικό. Γιατί το δεν πας στο παιδί. Η αστυνομική. Από εκεί έχουμε άλλα